που με καλέσατε. Κυρία Δημητρίου, αφήσαμε τη συνένεση γενικώ στην ιατρική. Πάμε στη συνένεση στο υπερχρεωμένο νοικοκυριά και στο νόμο Κατσέλη. Για πείτε μου, ποιες είναι οι προϋποθέσεις υπαγωγής στο νόμο Κατσέλη? Λοιπόν, για να υπαχθεί ένα πρόσωπο στο νόμο για τα υπερχρεωμένα, ο οποίος είναι γνωστό στο ευρύ κοινό ως νόμος Κατσέλη, θα πρέπει να πρόκειται για ένα φυσικό πρόσωπο, το οποίο δεν έχει την πτωχευτική ικανότητα, δεν έχει ασκήσει λοιπόν εμπορική δραστηριότητα, δεν ασκεί στον παρόντα χρόνο, με εξαίρεση τους μικροεμπόρους, να έχει περιέλθει σε κατάσταση μόνιμης αδυναμίας πληρωμής και να έχει ληξιπρόθεσμες οφειλές. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει όλες οι οφειλές του να είναι ληξιπρόθεσμες, αρκεί μία. Και περαιτέρω θα πρέπει η δανειακή σύμβαση να έχει συναυθεί ένα έτος προτού υποβάλει την αίτησή του. Αφού λοιπόν πληρούνται οι προϋποθέσεις, καταθέτουμε την αίτηση και μετά τι γίνεται, ποια είναι η διαδικασία? Καταρχήν μπορούμε πλέον, διότι παλαιότερα ήταν υποχρεωτικό, πλέον μπορούμε κατ' επιλογή να κάνουμε μία απόπειρα προδικαστικού συμβιβασμού με την τράπεζα, με το πιστωτικό ίδρυμα και πλέον έχουμε και τη δυνατότητα απευθείας να υποβάλουμε την αίτηση, αρκεί να πάρουμε μία βεβαίωση οφειλών από το πιστωτικό ίδρυμα, όπου θα εγγράφει και το 10% της οφειλής. Ναι. Ποια χρέη καλύπτει ο νόμος Κατσέλη? Μιλάμε για πάσης φύσεως χρέη, αρκεί να εκπηγάζουν από πιστωτικό ίδρυμα. Μιλάμε για καταναλωτικά δάνεια, για πιστωτικές κάρτες, για ανοιχτά δάνεια, στεγαστικά, δάνεια επισκευής. Δάνεια αυτοκινήτου, διακοποδάνεια και όλα τα δάνεια. Και όλα τα δάνεια, μάλιστα. Βέβαια, δεν καλύπτει μία άλλη κατηγορία χρεών, οφειλών θα λέγαμε, οι οποίες είναι απέναντι στο δημόσιο. Και στην κατηγορία αυτή συγκαταλέγονται τα διοικητικά πρόστιμα, οι χρηματικές ποινές. Μάλιστα, αυτά δεν καλύπτονται. Όχι, καθόλου, δεν μπορούν να υπαχθούν. Και όταν προκύψει κάτι από αδικοπραξία. Σας διακόπτω, αλλά δεσμεύομαι ο δημόσιο, θα το πούμε στην καινούργια σεζόν, και ότι υπάρχει και κάποιος διαφορετικός νόμος για τις επιχειρήσεις. Υπάρχει, ναι. Όχι, είναι. Δεσμεύομαι, δεν θα έχουμε πολύ χρόνο να το πούμε σήμερα. Κοινός σκοπός είναι η εξυγίανση και πάλι της επιχείρησης, αλλά θα τα πούμε. Θα μου τα πείτε αναλυτικά το ραντεβού το Σεπτέμβρη που λένε τα θερινά. Δεν μου λέτε. Τι έχει να κερδίσει ένα πρόσωπο από την υπαγωγή του στο νόμο Κατσέλη? Κοιτάξτε να δείτε, πολλά έχει να κερδίσει. Καταρχήν, το πρώτο και σημαντικότερο είναι η περικοπή του χρέους, η οποία κάποιες φορές σε εξαιρετικές περιπτώσεις, θα εξηγήσουμε παρακάτω, μπορεί να είναι και ολική. Αλλά συνήθως, σπάνια, είναι σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Μπορεί σίγουρα να επιτύχει την επιμήκυνση του χρόνου αποπληρωμής, χωρίς να ανατοκίζεται το κεφάλαιο. Και επιπλέον μπορεί να πετύχει απλώς τη μείωση του επιτοκίου. Κάποιες φορές να είναι και μηδενικό το επιτόκιο. Πάρα πολύ σημαντικό. Ο νόμος Κατσέλη για την πρώτη κατοικία τι προβλέπει? Λοιπόν, εδώ μας δίνει τη δυνατότητα, επειδή προβλέπεται η ρευστοποίηση της ακίνητης περιουσίας του οφειλέτη, προκειμένου να ικανοποιηθούν οι δανειστές του, εδώ μας δίνει τη δυνατότητα να περικοπεί το χρέος το οποίο ξεπερνά το 80% της αντικειμενικής αξίας της πρώτης κατοικίας. Μιλάμε για την περίπτωση όπου θέλει να διασώσει την κύρια κατοικία του, έτσι. Παλαιότερα, με το προηγούμενο νομοθετικό καθεστώς, ήταν το 85% της εμπορικής αξίας. Πλέον έχει γίνει ευνοϊκότερη ρύθμιση και μας δίνει το 80%, αν και τα δικαστήρια τείνουν να μην το έχουν ακολουθήσει ακόμη. Ναι. Δεν μου λέτε, εμπίπτει στο νόμο στεγαστικό δάνειο και από το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανειών? Βεβαίως, διότι υπήρχε τόσο φόβος ότι πρόκειται πάλι για οφειλή προς το δημόσιο. Παρ' όλα αυτά, εδώ πρέπει να επισημάνουμε ότι και το Ταμείο Παρακαταθηκών μπορεί να υπαχθεί και μάλιστα υπάρχει και στην ομολογία περίπτωση, όπου διέγραψε χρέος ύψους 94.000 ευρώ. Το οποίο προερχόταν από το Ταμείο Παρακαταθηκών. Άρα λοιπόν υπάρχει δυνατότητα ολικής διαγραφής του χρέους? Όχι, δεν ήταν ολικό αυτό το χρέος, ήταν ένα τμήμα, ήταν ένα μερικό χρέος από. Μου είπατε και πριν, ολικής διαγραφής υπάρχει δυνατότητα? Υπάρχει, είπαμε, σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Εδώ θα πρέπει να συνυπολογίσει. Ναι, βέβαια, είναι μακροχρόνια ανεργία, είναι μία από τις περιπτώσεις που προβλέπονται στον νόμο. Να υπάρχει ασθένεια, πολύ σοβαρή ασθένεια, να υπάρχει ανεπαρκές εισόδημα για να καλύψει τις βιωτικές του ανάγκες, τις ουσιώδεις ανάγκες που έχει. Έτσι, σε αυτές τις περιπτώσεις τα συνεκτιμά όλα αυτό ο δικαστής και έχει τη διακριτική ευχέρεια να κάνει ολική διαγραφή του χρέους. Πράγμα που ευχόμαστε. Μακάρι, ναι. Όλοι αυτό θα εύχονται οι δανειολήπτες. Αλλά εντάξει, επειδή το έχω ξαναπεί σε αυτή την εκπομπή, όταν αναφέρουμε τέτοια θέματα, καλό είναι από τη στιγμή που παίρνουμε το δάνειο να είμαστε και συνεπείς. Από εκεί και πέρα, αν η ζωή τα φέρνει έτσι, η κρίση και όλα αυτά δημιουργεί κάποια προβλήματα τα οποία είναι και θέματα βιοπορισμού, αλλά και αλλάζουν οι συνθήκες που όταν είχαμε πάρει το δάνειο με τη σημερινή κατάσταση αλλάζουν διαρκώς, εντάξει, σε αυτή την περίπτωση σαφώς και πρέπει να πάρουμε αυτές τις αποφάσεις και το κράτος επίσης να βοηθήσει. Έτσι, με το δεύτερο πακέτο στήριξης, κυρία Σπυροπούλου, πληρώσαμε αυτή τη μαύρη τρύπα των δανείων. Δηλαδή, ο ελληνικός λαός πλήρωσε όλα αυτά. Οπότε, πάνω κάτω βλέπετε ότι εντάξει, και το κράτος προσπαθεί, αλλά είμαστε και εμείς όσο μπορούμε συνεπείς. Δεν μου λέτε για τα καταδιοκτικά μέτρα τι ισχύει? Λοιπόν, εδώ πέρα ισχύει η αναστολή. Καταρχήν, να πούμε ότι από τη στιγμή της υποβολής της αίτησης για την υπαγωγή στα υπερχρεωμένα, ορίζεται από τον γραμματέα η ημέρα επικύρωσης. Μέχρι λοιπόν να γίνει η συζήτηση της προσωρινής
εφαρμογής, άλλος η επικύρωση του συμβιβασμού, του εξοδικαστικού, εάν έχουμε επιλέξει αυτή την οδό, θα πρέπει να ανασταλούν τα καταδιοκτικά μέτρα. Μάλιστα. Και οι προϋποθέσεις για τη χορήγηση αναστολής μετά την προσωρινή διαταγή ποιες είναι? Θα πρέπει λοιπόν εδώ να εκτιμάται ότι θα επέλθει ουσιώδης βλάβη στα συμφέροντα του ετούντος και ότι η αίτησή του θα ευδοκιμήσει. Δηλαδή, υπάρχουν πολλές βάσιμες πιθανότητες να γίνει δεκτή και να υπαχθεί στον νόμο. Αν όμως δεν το βλέπει αυτό, αν δεν το βλέπει αυτό, είναι λίγο πιο φιδωλή στη χορήγηση της αναστολής. Μάλιστα. Αν το βλέπει, τι κάνει σε αυτή την περίπτωση? Μπορεί να διατάξει την αναστολή, μπορεί να δώσει την αναστολή. Και αφότου βγήκε η οριστική απόφαση, μπορεί να χορηγηθεί η αναστολή. Έτσι, μετά την έκδοση λοιπόν της οριστικής απόφασης. Ωραία. Εάν βγει λοιπόν οριστική απόφαση που απορρίπτει την αίτησή μας, υπάρχει δυνατότητα περαιτέρω αναστολής της εκτέλεσης? Μπορούμε να εφεσιβάλουμε λοιπόν την απόφαση και να μπορέσουμε να ανασταλεί, λοιπόν, να επιμικρύνουμε το χρονικό διάστημα αναστολής των καταδιοκτικών μέτρων. Εφόσον και πάλι θα συντρέχουν οι προϋποθέσεις αυτές, έτσι να πιθανολογείται η βλάβη, εν πάση περιπτώσει, στα συμφέροντα του ετούντος. Και ταυτόχρονα δεσμεύεται και ο οφειλέτης να μην αλλάξει την πραγματική και νομική κατάσταση της περιουσίας του. Ωραία, εδώ μου λέτε, επειδή έχουμε χρόνο, για να πούμε δύο κουβέντες για τις επιχειρήσεις. Θέλετε να μου πείτε τι ισχύει στον χώρο των επιχειρήσεων? Κοιτάξτε να δείτε, εδώ προβλέπεται και πάλι ένα πρόγραμμα εξυγίανσης επιχείρησης. Είναι διαφορετική εντελώς η διαδικασία. Μιλάμε για την υπαγωγή στο άρθρο 99, που είναι η διαδικασία της συνδιαλλαγής των επιχειρήσεων. Και εδώ πάλι υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις, οι οποίες θα πρέπει να συντρέχουν σωρευτικώς. Θα πρέπει λοιπόν να υπάρχει μια αδυναμία, μια οικονομική αδυναμία, η οποία να είναι είτε να μπορεί να προβλεφθεί, είτε να είναι παρούσα η αδυναμία αυτή. Σε καμία περίπτωση, βέβαια, δεν πρέπει να έχει ξεκινήσει η πάυση των πληρωμών. Διότι εκεί υπαγόμαστε σε άλλο καθεστώς, μιλάμε για πτώχευση. κλπ. Όχι, όχι. Εδώ θα πρέπει να συνεχίζουμε ακόμη να πληρώνουμε τους. Να είμαστε συνεπείς στις υποχρεώσεις μας για να μπορούμε να αναζητήσουμε και. Και βέβαια δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι και εδώ στο σχέδιο το οποίο θα προτείνουμε θα πρέπει να υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι τρόποι διεξόδου, ας πούμε, από το οικονομικό πρόβλημα και ανάκαμψης της δραστηριότητας της επιχείρησης. Θα πρέπει να προτείνουμε λοιπόν κάποια συγκεκριμένα μέσα αντιμετώπισης. Οι προϋποθέσεις για την υπαγωγή λοιπόν της επιχείρησης στη διαδικασία συνδιαλλαγής ποιες είναι? Οι προϋποθέσεις. Ναι, για να υπαχθεί μια επιχείρηση. Μου είπατε ότι καταρχάς το βασικότερο είναι να μην χρωστάει και να μην έχει. Για να υπαχθεί, θα πρέπει να υπάρχει αδυναμία πληρωμής. Τίποτα άλλο. Να είναι ανυπέτεια, να μην έχει επέλθει πάυση των πληρωμών, είναι αυτά που αναλύσαμε, τα πιο βασικά. Πολύ ωραία. Μια κακή κατάσταση οικονομική μιας επιχείρησης. Πώς αποδεικνύεται? Εδώ έχουμε το ρόλο του εμπειρογνώμονα. Ξέρετε, επειδή έχουμε αρχίσει και έχουμε γίνει και ήμασταν λίγο πονηροί πάντα οι Έλληνες, αλλά είμαστε λίγο περισσότερο. Μπορεί πάρα πολλοί άνθρωποι να πούνε, ενώ είναι εντάξει η επιχείρησή τους και έχουν έσοδα. Δεν ξέρω πώς οι επιχειρήσεις το καταφέρουν αυτό τη σημερινή ημέρα, αλλά εντάξει. Να ζητήσουν λοιπόν. Να το βρουν σε μια διέξοδο, σε μια δικαιολογία για να σταματήσουν τις πληρωμές τους. Πώς μπορεί να το αποδείξει κάποιος αν δεν το κοιτάξτε να δείτε, εδώ το ίδιο το δικαστήριο ορίζει έναν εμπειρογνώμονα, ο οποίος θα λάβει υπόψη του όλα τα οικονομικά στοιχεία της επιχείρησης. Αυτός υποβάλλει έκθεση δική του. Καταρχήν, να πούμε ότι αμείβεται από την ίδια την επιχείρηση και υποβάλλει έκθεση δική του στο δικαστήριο, όπου ενημερώνει για την όλη διαδικασία, τα οικονομικά στοιχεία τα οποία έχει λάβει. Της επιχείρησης. Ναι. Άρα λοιπόν η βασική διαφορά μεταξύ της υπαγωγής στο νόμο Κατσέλη, όταν είναι κάποια κατοικία ή κάποιο δάνειο ενός ιδιώτη, σε σχέση με μια επιχείρηση, είναι ότι στην πλευρά της επιχείρησης, στην περίπτωση της επιχείρησης, χρειάζεται ένας εμπειρογνώμονας. Είναι ο εμπειρογνώμονας, μετά μπαίνει και ο μεσολαβητής, ο οποίος έχει το ρόλο να μεσολαβήσει ανάμεσα στους πιστωτές, στους πάσης φύσης πιστωτές, να τους ικανοποιήσει τουλάχιστον την πλειοψηφία αυτών, έτσι, και με την επιχείρηση και να προσπαθήσει να εξηγιάνει την οικονομική της δραστηριότητα. Μάλιστα. Μια επιχείρηση με την υπαγωγή της διαδικασίας συνδιαλλαγής τι έχει να κερδίσει? Έχει πολλά ωφέλη. Καταρχήν, το σημαντικότερο απ' όλα είναι ότι αναστέλλονται και εδώ προσωρινά τα μέτρα αναγκαστικής εκτέλεσης. Θα πρέπει να πούμε ότι θα γλιτώσει από κάποια ασφαλιστικά μέτρα που τυχόν έχουν ληφθεί, όπως είναι η συντηρητική κατάσχεση. Επιπλέον, έχει τη δυνατότητα να αρθεί η απαγόρευση έκδοσης προσωρινής επιταγών, η οποία έχει επιβληθεί προηγουμένως, με την υπαγωγή της, λοιπόν, με την αίτηση. Και επίσης έρονται κάποιες προθεσμίες παραγραφής των αξιώσεων που έχουν οι οφειλέτες, οπότε αυτά αμέσως δίνει μια ανακούφιση στην επιχείρηση. Ναι. Άρα, ανακεφαλαιώνοντας,
σε περίπτωση που ένας ιδιώτης έχει προβλήματα, έχει δάνεια, κάρτες, όλα αυτά. Ακολουθεί τη διαδικασία της υπαγωγής στα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Ναι, με τη βοήθεια πάντα ενός δικηγόρου. Βεβαίως. Έχουμε τα τηλέφωνα της εκπομπής μας και ακόμα και επειδή είναι καλοκαίρι τώρα και δεν θα είναι. Το λέω συνέχεια ότι είναι καλοκαίρι, ξέρετε. Ναι. Το χαιρόμαστε όλοι. Το καλοκαίρι είναι το εποχή του χρόνου, ειδικά στην Ελλάδα. Μπορείτε να μπαίνετε και στο YouTube και να βλέπετε και τα τηλέφωνα έτσι κι αλλιώς. Της εκπομπής, ώστε να σας δίνουμε και εμείς τα τηλέφωνα και τα email και τα γενικώς όλα τα στοιχεία των δικηγόρων. Όλο το καλοκαίρι. Ναι. Και μάλιστα στους τηλεθεατές της εκπομπής έχω πει σε όλους σας ότι θα είναι και εξαιρετικές οι τιμές. Δεν θα ζητάμε. Θέλω μειώσεις. Θα τα μάθω εγώ από τους τηλεθεατές μας. Λοιπόν, πρώτον πάει σε έναν δικηγόρο και ζητάει την υπαγωγή του στον νόμο Κατσέλη. Ναι. Η διαδικασία... Εφόσον λοιπόν δεν έχει την πτωχευτική ικανότητα. Έτσι. Ή σε περίπτωση που είναι ιδιώτης, εφόσον έχει. Που είναι φυσικό πρόσωπο. Λοιπόν, και σε περίπτωση που είναι επιχειρηματίας, έχει μια επιχείρηση, προκειμένου να εξηγιανθεί, λοιπόν, ακολουθεί την υπαγωγή του στο άρθρο 99 του πτωχευτικού κώδικα. Με την τρελή συμφόρηση που έχουν τα δικαστήρια, πότε εκδικάζεται αυτή η υπόθεση περίπου? Κοιτάξτε να δείτε, τώρα αυτό εξαρτάται από το φόρτο εργασίας. Έχω ακούσει κάτι 2.000 και μετά σας βλέπω. Ειδικά, κοιτάξτε να δείτε. Είχαμε αναφέρει, με συγχωρείτε, ότι δυστυχώς η Ελλάδα είχε καταδικαστεί από τα ευρωπαϊκά όργανα όσον αφορά την καθυστέρηση απονομής δικαιοσύνης, ειδικότερα για το συγκεκριμένο θέμα. Γιατί υπάρχει μια συγκεκριμένη συμφόρηση, θα μιλήσει φυσικά η συνάδελφος. Επομένως, θα έπρεπε να βρεθεί μια λύση. Έχουν αλλάξει κάπως τα δεδομένα. Αν θέλετε, φυσικά θα με συμπληρώσετε κι εσείς, όσον αφορά την ταχύτερη απονομή. Κοιτάξτε, αρκεί να σκεφτούμε ότι προβλέπεται 2 μήνες προθεσμία για να προσδιοριστεί η προσωρινή διαταγή. Μιλάμε για την προσωρινή. Και εξάμηνα μετά. Και αυτό δεν έχει τηρηθεί σε καμία περίπτωση. Αυτό δεν το βλέπω να είναι πολύ μεγάλο το διάστημα. Ανησυχώ για την δικάσιμο. Αυτό είναι που ανησυχώ. Ναι, η δικάσιμο σκεφτείτε ότι από 6 μήνες έχουμε δει ημερομηνίες 2017-2019. Να είναι καλά οι δανειολήπτες μέχρι τότε. Αλλά εντάξει, κύριε Μητάρα. Μέχρι τότε πάντως έχουν γλιτώσει κάποια καταδιοκτικά μέτρα. Και όχι μόνο αυτό, έχουν και την σιγουριά, ειδικά όταν είναι στεγαστικά τα δάνεια και όλα αυτά, ότι δεν θα χάσουν και το σπίτι τους. Την κυρία κατοικία τους. Κυρία Δημητρίου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Επειδή είναι το θέμα πάρα πολύ σημαντικό, έτσι κι αλλιώς μιλήσαμε για τις επιχειρήσεις λιγάκι, αλλά θα το υπεραναπτύξουμε τώρα με την καινούργια σεζόν. Να έχετε ένα υπέροχο καλοκαίρι. Και εσείς επίσης. Να περάσετε όμορφα και να είστε έτσι πάντα συνεπείς και όμορφοι στους τηλεθεατές μας, γιατί μαθαίνω τα καλύτερα. Κύριε Μητάρα, ήρθε η ώρα σας. Αλήθεια. Φέτος, όπως και πέρσι, γιατί με τον κύριο Μητάρα, ο κύριος Μητάρας είναι νομικός συνεργάτης της εκπομπής μας, ήταν δική του ιδέα φέτος οι νόμοι που ψηφίζονται κάθε εβδομάδα να τους αναλύουμε στους τηλεθεατές μας και να μαθαίνουν και ο κόσμος κάθε εβδομάδα τι ψηφίζεται στη Βουλή. Αλλά δεν το ποτέ να επαναλαμβάνω. Αν θέλετε κάποιον να κατηγορείτε τον κύριο, εγώ δεν φταίω. Ακρογωνίως λίθωσαν οι δικές σας επιλογές στις ερωτήσεις. Ναι, και έτσι και σας ευχαριστώ γιατί ήσασταν μαζί μας από όλη τη σεζόν. Όχι απλά βοηθός και συνεργάτης και νομικός συνεργάτης, φίλος καρδιακός πια μετά από όλο αυτόν τον καιρό. Είμαστε εδώ για να απαντάμε σε όλα τα ερωτήματα του κόσμου, για να αναδεικνύουμε κάποιες λύσεις, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και να είμαστε παραστάτες και αρρωγοί. Σε αυτή την περίπτωση, λοιπόν, πάντοτε αυτή η εκπομπή έχει το ρόλο της και θα έχει το ρόλο της στην ελληνική κοινωνία. Μέσα από την καρδιά μου εύχομαι ένα καλό καλοκαίρι. Το καλοκαίρι αυτό είναι ένα καλοκαίρι εξελίξεων ευχάριστων, θετικών και όχι δυσάρεστων. Να σταματήσει να υπάρχει αυτή η αρνητικότητα, γιατί πιστεύω ότι ως ένα βαθμό με το να υπάρχει μια πολύ καλή διάδραση, ενεργειακή διάδραση με την κοινωνία μας, πιστεύω ότι μπορούμε να έχουμε ένα πολύ καλύτερο αποτέλεσμα, να νιώσουμε καλύτερα στην κοινωνία μας και φυσικά να αγαπήσουμε περισσότερο την κοινωνία μας. Γιατί έτσι θα μας αγαπήσει και αυτή με τις δικές ενέργειες και πράξεις. Λοιπόν, εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω όλους εσάς τους νομικούς, τους εκλεκτούς νομικούς και τους φοροτεχνικούς, γιατί είχαμε, ξέρετε, και άλλα, και όχι μόνο δικηγόρους, είχαμε και άλλα θέματα που άπτονται της δικής σας. Το κοινό είναι ένα, ότι είναι όλοι εκλεκτοί φίλοι. Αγαπητοί φίλοι και ακριβώς στον ίδιο σκοπό. Το κοινό σκοπό που είναι η ενημέρωση. Να ενημερώνουμε τον κόσμο. Σωστή ενημέρωση. Λοιπόν, εγώ να ευχαριστήσω λοιπόν όλους τους νομικούς μας συνεργάτες και τους φοροτεχνικούς και τους μηχανικούς και όλους όσους βγήκαν στην εκπομπή μας φέτος. Ήταν μια ενδιαφέρουσα χρονιά από κάθε άποψη. Πιάσαμε και διάφορα θέματα που δεν τα είχαμε αναπτύξει. Και έχω και τη χαρά, πρώτο Θεός, να είμαστε καλά, γιατί ξέρετε, σε αυτή τη ζωή δεν μπορεί να είσαι και ποτέ σίγουρος. Να λέω στον κόσμο ότι από το φθινόπωρο θα επαναληφθεί για τρίτη σεζόν η εκπομπή μας, γιατί τη ζητάει και ο κόσμος και μαθαίνει και ενημερώνεται. Και όχι να περιευτολογήσω, αλλά είμαστε η μοναδική νομική εκπομπή στην τηλεόραση. Οπότε, ξέρετε, λέμε και κάποια πράγματα που δεν ακούγονται αλλού. Απαντήσατε και στο βασικό ερώτημα των τελευταίων ημερών. Ευλογάω τα γένια μόνοι μου. Πάρα πολλοί τηλεθεατές έσαναν το ερώτημα αν θα συνεχίσει η εκπομπή για τρίτη χρονιά. Θα συνεχίσει, γιατί τη ζητάει ο κόσμος. Τη ζητάει ο κόσμος. Λοιπόν, να ευχαριστήσω δημόσια και με πολύ αγάπη. Καταρχάς όλο το κανάλι, το Channel 9, γιατί πλέον το κανάλι εδώ που συνεργαζόμαστε δεν είναι επίσης ένα απλό κανάλι, είναι μια δεύτερη οικογένεια για όλους εμάς.
Συγκεκριμένα τον Ανδρέα τον Οικονομόπουλο, τον τεχνικό διευθυντή του καναλιού, για την αμέριστη βοήθεια και συμπαράσταση του στην παραγωγή, στην οργάνωση παραγωγής. Συγγνώμη, έκανα λάθος. Στην οργάνωση παραγωγής και για τους χρόνους. Πάρα πολλές φορές του ζητάω μέσα στη χρονιά και με ανέχεται. Τον λατρεμένο μου τον Κώστα τον νομικό, τον συνεργάτη τον σκηνοθέτη της εκπομπής, και τον Γιάννη τον Τζαούση, τον έτερο σκηνοθέτη λατρεμένο. Καθίστε, τα έχω σημειώσει για να μην τα ξεχάσω. Την Ηλέκτρα τη Ζάβαλου που μας φτιάχνει εδώ τον ήχο, την Εύα τη Γιαννακοπούλου, την Ίτσα την Κοφίτσα, την μακιγιάζ μου, η οποία επιμελείται όχι μόνο τη δική μου την αναδόμηση. Την ευχαριστώ και εγώ προσωπικά στον άντρες μας, έτσι. Την Ηλιάνα την Κέρπου, την Ανεζίνα μας και τον Νίκο τον Νικολαίδη, τον εμπορικό διευθυντή του καναλιού. Για όλα ξέρει αυτός για ποιους λόγους το λέω αυτό. Να είστε καλά, να έχετε ένα υπέροχο καλοκαίρι. Ας είναι αυτό το καλοκαίρι το καλύτερο της ζωής μας. Έτσι. Το καλύτερο και πολύ καλύτερο από τα προηγούμενα. Και πολύ καλύτερο από τα προηγούμενα. Η στήλη ρωτάτε, απαντάμε, δεν σταματάει ποτέ, δεχόμαστε ερωτήματα. Και οτιδήποτε θέλετε και στο Facebook και στα email της εκπομπής, εμείς θα είμαστε στη διάθεση του κοινού. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Και όπως λένε τα θερινά, ραντεβού το Σεπτέμβριο. Εντάξει, αρχές Οκτώβριο θα ξεκινήσουμε. Να είστε καλά, να περάσετε όμορφα.